Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να τα περνάτε τέλεια, να είστε όλοι καλά. Καλό σχολείο, καλό έτος σχολείου. Έχουμε τα πούμε περίπου 2 μήνες από τότε που ανέβασα το τελευταίο μου βίντεο. Συγγνώμη και γι' αυτό που είχα κάποιες δουλειές συνέχεια. Πήγαινα στο χωριό μου, πήγαινα από εκεί, από εδώ, από εκεί, από εδώ. Τώρα έχω σταθεροποιηθεί περίπου. Θα έρχονται πιο συχνά βίντεο, πιστεύω. Βλέπετε πάλι Free Fire, τι άλλο θα παίζαμε. Είναι, μισό να φτιάξω και την καρέκλα. Αχ, είναι το παιχνίδι μισό. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο κρατιέται σταθερά, πιστεύω. Ασχέτως φέτος που έχει πέσει τελείως. Αυτή εδώ πέρα είναι η guild μου. Ποιος θέλει μπαίνει. Αυτά. Λοιπόν, θα παίξουμε Beer Ranked και θα παίξουμε ένα Beer Ranked. Αυτό, γιατί θα βγει πολύ μεγάλο το βίντεο και δεν θέλουμε. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω. Αυτά πάνω κάτω και συγγνώμη που άργησα να βγάλω βίντεο όσοι με ακολουθείτε. Ευχαριστώ για τη στήριξη. Πατήστε ένα like, ένα κουτινάκι και ένα subscribe αν θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο από μένα. Ανεβάζω επίσης shortάκια, όπου θέλει πηγαίνει και τα βλέπει. Αυτά, πάμε. Λοιπόν. Και λοιπόν μπήκαμε στο match, έκανα μια μικρή παύση όσοι το είδατε και εσείς το είδατε. Να μετακινήσω λίγο αυτό κάπου εδώ πάνω, να μην μας ενοχλεί. Λοιπόν, μπήκαμε, το Free Fire επειδή έχει βάλει και αυτές τις βλακιούλες γύρω. Άξι, οκ, fly mine. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε στο χάρτη ποια είναι η αγαπημένη σας περιοχή. Εμένα η αγαπημένη μου περιοχή, μαντέψτε ποια είναι. Εμένα η αγαπημένη μου περιοχή είναι εδώ παιδιά. Εδώ ακριβώς. Και στο Vineyard, όσοι ξέρετε. Τώρα θα πέσουμε στο Factory για να δούμε λίγο κόσμο. Να πεθάνουμε κιόλας γιατί εντάξει. Όχι, Clock Tower, συγγνώμη. Συγχωρέστε με. Και γράψτε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας μέρος εδώ πέρα του maps, της Μπερμούντας. Αλλιώς γράψτε μου όσοι παίζουν Free Fire καλά και γνωρίζουν τα maps, ποιος είναι στο Καλαχάρι και σε αυτά. Άμα έχετε κάποιο συγκεκριμένο μέρος από όλα τα map που σας αρέσει, καταλάβετε. Λοιπόν, εδώ πέρα λουτάρουμε. Δεν θα μιλάω πολύ λογικά γιατί θα συγκεντρώνουμε. Καλά, καταλάβατε. Καλά πάμε. Πιστεύω το έχω για μια 20. Όχι 20. Μια δεκάρα πιστεύω το έχω. Το κατέω. Ακούω ήδη άτομο. Παιδιά, φάγαμε τον πρώτο. Έρχεται κι άλλος. Είναι κι άλλος κάπου εδώ, μισό, περιμένετε. Οκ, δεν είναι κανείς. Ω, βασικά είναι. Οπ, αυτό που δεν το είχα δει. Λοιπόν, βάλουμε αυτό. Και είμαστε έτοιμοι φωτιά, πάμε. Τους φάμε όλους. Καλά, όχι, εντάξει. Αχ. Ψόφις αυτός. Περιμένετε τώρα. Ποιος με βάλεις από εκεί. Κάποιον άκουσα.
πάνω μου. Πω, κολλάω λίγο. Ωραία. Περιμένετε λίγο. Ωραία. Είναι μικρός αυτός, αλλά είναι κι άλλος. Κι άλλοι δύο νομίζω είναι. Βάζουμε και αυτό και πάμε τι γίνει. Να λουτάρουμε αυτό. Α, έχει ωραία πράγματα αυτός. Εντάξει. Λοιπόν. Θα πάρουμε το πινάνι γιατί κάνει καλύτερα headshot. Ενώ πάει πιο εύκολα κεφάλι. Να ξέρετε, έχω πέσει στο Free Fire, δεν ήμουν όπως πριν 2 μήνες που έπαιζα τέλεια. Τέλεια αυτό το κρίνετε εσείς, αλλά οκ. Okay. Άλλος που πήγε ρε φίλε. Χοπ. Ένα αυγό. Τι είναι αυτό. Τι έκανε. Τίποτα. Πάμε, πάμε. Λοιπόν. Παύση. Λοιπόν, σταμάτησα για να δούμε αν έχει κανένα fight. Όταν θα το κάνω μόνο όταν έχει fight, και έχει fight εδώ πέρα. Με βάρεσε ένας και αυτός θα πεθάνει τώρα. Επειδή με βάρεσε. Καλός είναι αυτός. Αλλά δεν είναι καλύτερος μου. Πάμε. Πάρε μου τη μάσκα. Ω, αυτός είχε level 3 τέτοιο ρε. Το Scar. Το παίρνουμε φυσικά. Όχι, αυτό το αφήναμε. Παίρνουμε και το MP5. Και βγήκαμε μια μάσκα. Μίλησε για βλάκας εδώ πέρα. Λοιπόν, κλείνω και όποτε έχει φάει σας ξανανοίγω. Θα το κλείσω σε λίγο βασικά. Λοιπόν, σας ξανάνοιξα. Δεν θα το ξανακλείσω τώρα, δεν θα το ξανακάνω παύση. Θα το δείτε όλο το βίντεο όσο πάει, μέχρι όπου πάει. Έτσι κι αλλιώς ένα μάτι στην πιεράνη θα παίξουμε γιατί το βίντεο βγαίνει τεράστιο. Όσο πάει, 20 λεπτά, 20 λεπτά. Αυτό. Δεν ξανακάνω παύση. Έκανα 2 φορές, εντάξει, το ξανακάνω, φτάνει. Έχουμε εδώ πέρα 2 πολύ καλά όπλα. Αν είχα και το SMG εδώ πέρα, το MP5, το είχα και αυτό κόκκινο, θα ήμουν 3 ευχαριστημένος. Αλλά δεν πειράζει, θα το κάνουμε εμείς κόκκινο. Έτσι και με τον damage γίνεται κόκκινο αυτό. Επίσης πείτε μου, μιλάω γρήγορα. Μπορώ να καταλάβω. Πες να μιλάω και πολύ γρήγορα να μην καταλαβαίνετε καν τι λέω. Άμα μιλάω γρήγορα γράψτε το μου στα σχολεία, δεν είναι κόπος. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Όπως είπε και ο Yu Shin Chun. Βασικά, ναι, αυτό δεν το είπε ο Yu Shin Chun. Δεν ξέρω ποιος το είπε, εντάξει. Είπαμε τα ξέρω όλα, όχι αυτό όμως. Πες μου ότι έχω ρεντότ στο κόκκινο σκάρ. Ένα επί 4 σκόπ δεν με χαλούσε. Έχουν υδρό στα χέρια μου. Αυτό τι είναι? Αυτό έχει επί 4 όμως. Ναι, είναι Lancer, έχει επί 4. Επί 4, εντάξει, θα πάρω αυτό. Και αυτό βγάζει και μια βόμβα μετά. Οπα, έχει έναν αντίπαλο κακούλι. Όχι, δεν βλέπω και αυτό τώρα στη μέση δεν βλέπω τίποτα. Τον είδα, είναι στο σπίτι εκεί πέρα. Τώρα περιμένει να βγω, αλλά δεν θα βγω, θα τον βαρέσω από εδώ. Δες τι έχει κάνει.
Λοιπόν, εδώ τι έχει. Θα πάω από εδώ. Πρέπει να πάω από εδώ τώρα, αγκαστικός. Καθόμαστε λίγο εδώ και φεύγουμε. Καλή, πάμε. Τρέχα. Πολύ low είναι. Μόνο πρέπει να κάνω είναι να μην χάσω το high ground. Δεν έχω και κάτι να πετάξω χαμό του. Αυτοί θα παίξουν fight, ωραία. Παίζουν fight αυτοί. Θα κατέβω εγώ σαν stealth εδώ πέρα. Θα χάσω, δεν πειράζει. Και θα τον πω. Κάπου είναι αυτό τώρα, μου την έχει στήσει να ξέρετε. Θα πεθάνουμε και δεν θα το ξέρουμε, παιδιά. Ωραία, εμείς έχουμε high ground, αυτός είναι σε πολύ κακή θέση. SVT, παιδιά, SVT. Παιδιά, δείτε εδώ πέρα με τα μάγκα 7, ο σπαμέρης. Είναι σπαμέρης, δεν πειράζει. Αυτοί οι παίκτες δεν πρέπει να υπάρχουν κανονικά. Όπως μπορεί ο καθένας. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε όλοι ένα like, ένα subscribe και ένα κουδουνάκι αν θέλετε. Να βλέπετε και άλλο περιεχόμενο βίντεο που ανεβάζω εγώ. Θα έρθει βίντεο και με Brawl Star, να το ξέρετε αυτό. Και με Clash Royale, που το έχω κατεβάσει και στην αρχή έλεγα σιγά το παιχνίδι, αλλά είναι ωραίο. Θα έρθουν και με Roblox, με στήλε Brain, ρωτώ τι θέλετε εσείς. Και θα σας δείξω και τη βάση μου αυτή που δεν έχω τίποτα, αλλά θα σας το δείξω. Πατήστε ένα like, ένα subscribe και ένα comment. Σας το είπα, φιλιά πολλά, να περνάτε πάντα καλά, καλό σχολείο, καλά μαθήματα. Αυτά, να προσέχετε, bye.